Ήρθαν τα δυναμητάκια που είχα παραγγείλει. Δεν παράγγειλα πολλά δυναμητάκια όπως βλέπετε και εδώ πέρα. Έχω παραγγείλει 1, 2, 3, ναι εντάξει. Δεν έχω παραγγείλει πολλά, έχω παραγγείλει μόνο 1, 2, 3, 4, 5, 6. Και σήμερα θέλω να σας δείξω μερικά από αυτά που παράγγειλα και πιστεύω ότι είναι αρκετά καλά. Και επειδή έχω ρίξει λίγα από το καθένα και ήθελα να σας τα δείξω λίγο πως είναι και από κοντά και όχι από φωτογραφία, γιατί από φωτογραφία είναι εντελώς ψέμα. Και το επόμενο βίντεο που θα βγει είναι τα δυναμητάκια Part 1, τα οποία θα τα ρίχνω και θα κάνουμε πολλά πειράματα μαζί τους και πολλά άλλα πράγματα και πειράματα, και πάμε να δούμε. Λοιπόν, εμένα τα αγαπημένα μου είναι αυτά, όπως βλέπετε και εδώ πέρα. Λέγονται Faux Crackers και είναι αυτά εδώ πέρα που βλέπετε. Και ας δείξουμε και ένα πως φαίνεται στην κάμερα. Εντάξει, μέσα στο Balloon Fire στο site φαίνεται να πούμε ένα κουτί που είναι σε φάση τόσο πολύ μεγάλο, και ενώ είναι αυτό εδώ το μικρό κουτάκι, δηλαδή και εγώ όταν το είδα εντάξει, λέω την κοροϊδία. Ναι, και ας ανοίξουμε λίγο να δούμε ένα πως είναι. Και δείχνει μέσα λες και είναι κάνα τόσο εδώ δυναμητάκι και τρελαινόμαστε όλοι. Και ας δείξουμε ένα πως είναι. Δείτε το. Είναι αυτό εδώ. Δεν είναι και πολύ μεγάλο, αλλά πιστέψαμε ότι κάνει αρκετά δυνατό ήχο. Έτσι, να το, εδώ το φιτιλάκι του. Και κάνει αρκετά καλό ήχο. Ωραία. Και αυτό εδώ πέρα είναι τα Faux Crackers. Όπα, να τα κλείσουμε καλά. Ωραία, θα τα βάλουμε στην άκρη. Έχω πάρει 2 πακέτα βέβαια από αυτά, γιατί έχω ακούσει ότι είναι αρκετά καλά και πήρα 2 πακέτα. Και όπως βλέπετε, βασικά άκυρο τώρα, δεν βλέπετε μόνο τα δυναμητάκια, δεν βλέπετε τη μάπα μου, ναι, αλλά στα parts με τα δυναμητάκια θα με γνωρίσετε και φυσιογνωμικά. Ναι, τέλος πάντων, άκυρο. Λοιπόν, εγώ έχω και σπίρτα και αναπτήρα που είναι το καλοστάρι μου. Ωραία. Και τα σπίρτα ασφαλείας που λέει και τέτοια πράγματα, γιατί το γυαλόχαρτο για να λάβουμε μερικά δυναμητάκια που έχω πάρει. Άκυρο τώρα εδώ πέρα, σε αυτά εδώ πέρα που θα παρουσιάσω μόλις τώρα, είχε εδώ πέρα ένα γυαλόχαρτο. Το γυαλόχαρτο που περιείχε αυτή τη στιγμή εδώ πέρα ήταν πανάχρηστο, έτσι άναψα 3 δυναμητάκια και μετά σκίστηκε. Ωραία. Είναι τα Super Cracker, είναι αυτό εδώ το πακετάκι. Και ας ανοίξουμε να δούμε κιόλας πως είναι και από μέσα. Ορίστε. Είναι αυτά εδώ τα δυναμητάκια. Είναι αρκετά καλά, με κόκκινη γόμα για να τα ανάβουμε από το σπιρτόκουτό μας. Εδώ. Από εδώ πέρα να τους κάνεις έτσι και να τα ανάψεις. Τώρα θα τα ανάψω εδώ μέσα στο δωμάτιό μου. Να κάνεις ένα έτσι, ανάβει. Ωραία. Και έχουν κόκκινη γόμα. Είναι εντάξει, κάνουν καλό κρότο. Και εντάξει, αυτά εδώ πέρα είναι. Λοιπόν, τα βάζουμε πίσω στο κουτάκι τους. Τα κλείνουμε και τα βάζουμε στην άκρη. Ωραία. Τα επόμενα είναι τα κρακατάου. Έχω πάρει ένα πακέτο έτσι. Δεν είναι και πολύ. Όχι, εντυπωσιακά είναι, αλλά δεν είναι δυνατά. Έτσι. Απλά κάνουν boom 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 3-4 φορές. Και είναι ok. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ πέρα. Και έχει πολλά χρώματα διαθέτει. Να βλέπετε. Έχει κόκκινο, ροζ, κίτρινο, πράσινο και άλλα χρώματα. Και είναι αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Θα ανοίξουμε και ένα για να δούμε λίγο πως είναι μέσα. Συγγνώμη. Να ξανασκίσουμε λίγο, δεν πειράζει για ένα. Ωραία, να το. Είναι αυτό εδώ πέρα, είναι σαν. Εντάξει, δεν μυρίζει. Άκυρο. Είναι σαν καρβουνάκι που ανάβουμε το καντήλι και έχει κολλημένο πάνω το φυτίλι για να πυροδοτηθεί και να κάνει boom. Και έχει αυτό εδώ το μαυράκι που είπαμε που είναι σαν καρβουνάκι και κάνει 3-4 φορές boom. Εγώ θα το τυλίξω και θα το χρησιμοποιήσω αυτό. Ναι, δεν νομίζω να είναι επικίνδυνο. Ωραία, θα το βάλουμε πίσω στο κουτάκι του και θα το αφήσουμε και αυτό έξω. Μετά άφησα τη μεγάλη κούτα για τελευταία, είναι τα explosive. Τα explosive, δείτε εδώ πόσο μικρό κουτάκι είναι σε φάση τόσο
Ενώ μέσα στη φωτογραφία φαίνεται λες και είναι κάνα τόσο μεγάλο κουτί και έχει μέσα κάνα δυναμίτη. Είναι αυτό εδώ πέρα, είναι τα explosive 1 και ας δείξουμε και ένα μέσα. Εν τω μεταξύ φαίνεται στη φωτογραφία ένα πολύ χοντρό δυναμητάκι που γράφει και πάνω explosive, αλλά τελικά ούτε explosive γράφει ούτε τίποτα. Είναι αυτό εδώ πέρα. Εντάξει, είναι μια χαρά σε κρότο, κάνει πολύ μεγάλη κροτίδα. Αρκετά βασικά, εντάξει, δεν είπαμε ότι είναι και γιγάντιο. Έχει αυτό εδώ το φιτιλάκι, είναι αρκετά μεγάλο, προλαβαίνετε να φύγετε, αν και δεν μπορείτε να πάθετε και ζημιά. Και το κουτάκι δεν περιέχει πολλά μέσα, περιέχει 40, ναι 40 νομίζω, ναι 40 το λέει εδώ πάνω. Ωραία. Και άφησα το μεγάλο κουτάκι που έχει μέσα τα Mini Corsair Tropic που έχει 100 μέσα και κάνει μόνο κοστίζει 3,90. Είναι περίπου ίδια με τα super πώς τα λένε τα super cracker. Ωραία. Και είναι αυτό εδώ το κουτί, έχει 100 τεμάχια μέσα, δηλαδή 100 δυναμητάκια. Θα συγκρίνουμε βασικά σε ένα λεπτάκι τα super cracker σε ύψος με τα Mini Corsair. Ναι, και έχει κίτρινη γόμα, τα super cracker έχει κόκκινη. Ας τα δούμε λιγάκι. Ωραία. Είναι ίδια σε ύψος. Να το. Είναι ίδια, για να δούμε. Ναι, είναι ίδια σε... Όχι. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, έχει αυτή εδώ τη μικρή διαφορά, να το κάνω λίγο κοντινό. Έχει αυτή τη μικρή διαφορά πάνω, που είναι κάποια χιλιοστά, μπορεί να είναι και ένα εκατοστό, δεν ξέρω. Που διαφορά, και το Mini Corsair, παιδιά, είναι πιο χοντρό. Πολύ πιο χοντρό. Αν το δείτε και από κοντά φαίνεται κάπως έτσι ότι είναι λίγο πιο χοντρό αυτό. Νομίζω φαίνεται. Και η γομίτσα είναι τα super cracker κόκκινη και κίτρινη εδώ πέρα τα Mini Corsair. Θα βάλουμε πίσω τα Mini Corsair στο κουτάκι τους και το super cracker το ίδιο. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Όπα, τι είναι αυτό. Sorry. Ναι, με αυτό εδώ πέρα ήταν το βίντεο για σήμερα. Είχα πει στο προηγούμενο βίντεο ότι θα έκανα δυναμητάκι να τα παρουσιάσω πώς κάνει κιόλας, σκουπιδάκια. Ναι, αλλά τελικά όπως είδατε έκανα να τα δείξω πώς είναι στο κουτί και όλα αυτά. Δεν πειράζει, αλλά την Τρίτη, όχι αύριο είναι Τρίτη, ή αύριο ή παραμεθαύριο που είναι Πέμπτη, θα δείτε τα δυναμητάκια που τα σκάμε, το κρότο που κάνουν, ποια αξίζει να πάρετε και όλα αυτά. Από εβδομάδα στη σημερινή θα παραγγείλω και τα δυναμητάκια που θα δείτε στη φωτογραφία μόλις τώρα. Ωραία. Και αυτά τα δυναμητάκια λέγονται βαρελάκι κρότου. Ναι, λέγονται βαρελάκι κρότου και είναι πολύ καλά. Έχω ακούσει ότι είναι σαν τις γουρούνες τις μαύρες που κάνουν, τις γουρούνες ζεούς, τις μαύρες που κάνουν αρκετά μεγάλο κρότο, και πιστεύω ότι είναι πολύ καλό. Θα το πάρω, θα το σκάσουμε στο βίντεο, θα το δούμε, και θέλω να πω και ένα άκυρο πράγμα, δεν ξέρω αν θα φτάσουμε μέχρι εκεί. Επειδή εγώ θα βγάζω πολύ συχνά τέτοιου είδους βίντεο με δυναμητάκια και όλα αυτά, αν φτάσουμε στα 100 subscribers και τέτοια φάση, θα υπάρχει και giveaway που θα υπάρχουν, θα δώσουμε σαν giveaway κάποια δυναμητάκια. Τώρα δυναμητάκια δεν θα είναι από αυτά τα μικρά, να ξέρετε, μπορεί να είναι και μεγάλη δυναμίτης, ξέρετε, από κάτι τόσο κόμπρα και τέτοια, αλλά θα δούμε όταν φτάσουμε στους 100 subscribers. Όταν φτάσουμε στους 100 subscribers θα το ξανασυζητήσουμε αυτό το πράγμα, και εγώ πιστεύω ότι θα είναι ή 2 κούτες βαρελάκια ή 1 κόμπρα. Τώρα κάτι από αυτά θα είναι, θα δούμε. Και ok, με αυτό ήταν το βίντεο παιδιά για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe για να φτάσουμε και στους 100 για giveaway και τέτοια φάση. Κάντε και ένα share αν θέλετε και να δείξετε στους φίλους σας τα δυναμητάκια. Ναι, και ναι, αυτό. Τσάγια!